Βάζεις μάσκαρα και έχεις αυτό το αποτέλεσμα, τότε αποθήκεψε αυτό το βίντεο γιατί θα σου χρειαστεί και πάμε να σου πω 2 κόλπα για να μπορέσεις να έχεις το τέλειο αποτέλεσμα με το μάσκαρά σου. Θα πάρεις την αγαπημένη σου μάσκαρα, πάρεις και ένα βουρτσάκι, το εδώ πέρα, και θα το περάσεις μόνο στη μία πλευρά, έτσι. Μόνο από τη μία πλευρά όμως είναι πολύ σημαντικό να το κάνεις και θα περάσεις τις βλεφαρίδες σου με αυτή την ποσότητα, έτσι ώστε να μείνει η ποσότητα που θέλεις, όμως αυτό που δεν έχει τίποτα, μας βοηθάει στο να διαχωρίζει και όλες οι βλεφαρίδες για να μην κολλήσουν και έχουμε αυτό το ανεπιθύμητο αποτέλεσμα. Το δεύτερο και ίσως γνωστό σε πολλούς είναι, έχεις την παλιά σου μάσκαρα που έχει μείνει πολύ λίγο μέσα. Θα τη βάλεις μία στρώση στις βλεφαρίδες σου, θα το αφήσεις λίγο να στεγνώσει και στην επόμενη στρώση θα πας με την καινούρια μάσκαρα και θα περάσεις από πάνω. Έτσι θα πάρεις πιο έντονο αποτέλεσμα, οι βλεφαρίδες σου δεν θα κολλήσουν και θα με ευχαριστείς μετά.